Καλωσορίσατε στο παραμυθόφωνο. Είμαι ο Γιώργος Ευγενικός και μαζί θα ταξιδέψουμε στον κόσμο των μύθων και των παραμυθιών. Κάποτε, σε ένα τόπο μακρινό, ζούσε ένας δράκος τρομερός. Ένα θεριό που δεν άφηνε ούτε νερό να κυλήσει στη βρύση αν δεν του πήγαιναν κάθε μέρα να φάει έναν άνθρωπο. Μια μέρα τον άφησαν νηστικό και εκείνος δεν άφησε ούτε μια στάλα νερό να κατέβει στη βρύση. Κάθε μέρα οι άνθρωποι έριχναν τον κλήρο για να δουν ποιος θα φαγωθεί από το θεριό. Μια μέρα ο κλήρος έπεσε στου βασιλέα την κόρη, όπου την είχε μονάκριβη. Ο βασιλιάς όταν το έμαθε, το πήρε πολύ βαριά και είπε: «Πάρτε το βασίλειό μου, πάρτε όλο μου το βιος και το χρυσάφι, αλλά αφήστε τη μοναχοκόρη μου, τη μονάκριβή μου». Ο λαός, σαν άκουσε τα λόγια του βασιλιά, είπε: «Στο θάνατο βασιλιά οι πάντες είναι ίσοι. Αν δεν δώσεις την κόρη σου, σε παίρνουμε και σένα». Και ο βασιλιάς απάντησε: «Ντύστε την κόρη μου με τα νηφιάτικα και πηγαίνετε την στο δράκο να την φάει». 3 κοπέλες την πήρανε για να την πάνε και να την αφήσουν στην πηγή. Όταν πήγαιναν, έκλαιγαν όλα τα βουνά και πικρά και λαϊδούσαν τα πουλάκια στις φωλιές τους. Η κόρη στέκονταν απαρηγόρητη μπροστά από την πηγή και έκλαιγε με μαύρο δάκρυ. Εκείνη την ώρα πέρασε με το άλογο του από τον τόπο εκείνο ένας καβαλάρης. Ήτανε νέος, όμορφος και αρματωμένος με σπαθί και με χρυσό κοντάρι. Σταμάτησε να ξαποστάσει και να πιει νερό το άλογό του, όταν ξαφνικά είδε την κοπέλα να κλαίει με μαύρο δάκρυ. Τότε την πλησίασε και τη ρώτησε: «Τι έχεις, κοπέλα μου, γιατί κλαις? Πες μου τι να κάνω για να σε βοηθήσω». Φύγε αμέσως από εδώ, γιατί θα πεθάνεις κι εσύ μαζί με μένα άδικα». Το παλικάρι την ξαναρώτησε με επιμονή: «Πες μου γιατί κάθεσαι εδώ και κλαις. Γιατί μου λες ότι θα πεθάνεις? Πες μου, γιατί από εδώ δεν φεύγω. Ή θα σε γλιτώσω από το θάνατο ή θα πεθάνω κι εγώ μαζί σου». Και η κόρη του μίλησε για το τρομερό θεριό, για το μανιασμένο δράκο. «Άσε με, κόρη, άσε με λίγο να ξαποστάσω, γιατί από πόλεμο έρχομαι και ταξίδι μεγάλο έχω κάνει. Άσε με να αποκοιμηθώ εδώ κοντά σου και όταν έρθει το θεριό θα το σκοτώσω και σένανε θα σώσω». Και το παλικάρι έπεσε σε ύπνο βαθύ. Μετά από λίγο το νερό άρχισε να αφρίζει και ο τόπος αντιλαλούσε από τις φωνές του δράκοντα. «Ξύπνησε, ξένε, τραβήξου από εδώ, το νερό αφρίζει και ο δράκος τα δόντια του ακονίζει για μένα». Το παλικάρι τότε πετάχτηκε όρθιος, άρπαξε το κοντάρι, στάθηκε ανατολικά και έκανε το σταυρό του και ύστερα όρμηξε στο μανιασμένο δράκο. Του μπήγει μία κονταριά και τον βρίσκει στο λαιμό. Ο δράκος όμως αναθάρεψε και όρμηξε στο παλικάρι. Τότε το παλικάρι του μπήγει δεύτερη κονταριά μέσα στο στόμα. Μεγάλη τάραξη έκανε στις πέτρες και το χώμα. Και ο δράκος σωριάστηκε κατάχαμα. Όσο γίνονταν όλα αυτά, ο λαός και ο βασιλιάς τα έβλεπαν από μακριά. Όταν ο βασιλιάς πλησίασε, στάθηκε μπροστά στο παλικάρι και του είπε: «Πάρε και την κορώνα μου, πάρε και το παιδί μου». Και το παλικάρι του απάντησε: «Κράτα και την κορώνα σου, κράτα και το παιδί σου». Τότε η αρχοντοπούλα, χαρούμενη πια που είχε γλιτώσει από του δράκου τα δόντια, ρώτησε: «Για πες μου, ξένε, να χαρείς, ποιο είναι το όνομά σου και εγώ θα σου κάνω ό,τι χάρισμα θέλεις». «Γεώργιος είναι το όνομά μου, από την Καπαδοκία, και αν θες να μου κάνεις χάρισμα, χτίσε μιαν εκκλησία και βάλε και ζωγράφισε Χριστό και Παναγία και στη δεξάντοστη μεριά βάλε ένα καβαλάρι αρματωμένο με σπαθί και με χρυσό κοντάρι».